κάνετε εσείς, γιατί έργησατε έτσι? Γιατί έργησαμε έτσι. Εσύ καλά η κόρη σου, Σοφερίνα. Ή μάλλον όχι η κόρη σου. Αυτό το ζώο που της έδωσε το δίπλωμα. Πήγανε, βλέπεις, να με υποχρεώσουνε. Κόρη του κυρίου Υπουργού, σου λέει ο άλλος. Πώς να την ταλαιπωρήσουμε τώρα με εξετάσεις οδηγήσεως. Δώσε εκεί ένα δίπλωμα να πάει στο διέλο. Να δίπλωμα η Αλίκη, να το αυτοκίνητο στην Ελιά. Και καλά και ήταν η Ελιά δηλαδή, και δεν ήταν κανένα φορτηγό. Από αυτά που είναι σαν μονοκατοικίες, 3 δωμάτια και κουζίνα, να περάσει από πάνω μας και να μας κάνει πίτσα ναπολιτάνα. Μην τον πιστεύεις καλά, ο μπαμπάς είναι υπερβολικός όπως πάντα. Το αυτοκίνητο το πήγαινα ωραία, μα πάρα πολύ ωραία. Ο δρόμος όμως ήταν απέσιος και εκεί που πήγαινα, εντελώς ξαφνικά, τσουπ, ξεφυτρώνει μπροστά μου μια ελιά. Η Ελιά, βρε στραβούλια, έχει ξεφτρώσει εκεί πέρα πριν από 40 χρόνια. Μην τα βάζουμε τώρα με την Ελιά. Αλλά αυτό είναι το ελαττωμά μας. Αδύνατο να παραδεχτούμε τη στραβομάρα μας και την ανικανότητά μας. Πρέπει να τη φορτώσουμε κάπου αλλού. Εγώ τουλάχιστον, μωρενάντα μου, τόσα χρόνια δεν άκουσα ποτέ έναν Έλληνα να έχει το θάρρος και να πει μάλιστα κύριε έφταξα. Συγγνώμη. Συγγνώμη! Τι ωραιότερο! Εγώ τώρα, Ντάντι, δεν ξέρω τι θες να πεις, αλλά αν δεν ήταν η ελιά, Ναι, το αν δεν ήταν η Ελιά, θα ήταν η Σικιά. Ανεβαίνω στη Σικιά και πατώ στην Αχλαδιά. Αϊτε να γαδί στραβούλια.